Το συμπέρασμα αυτής της ομιλίας με την οποία θα μπορούσα να τελειώσω και να κερδίσουμε πραγματικά πάρα πολύ χρόνο είναι ότι χρειαζόμαστε δίκτυο παρακολούθησης, σοβαρούς ανθρώπους που... σοβαρούς ανθρώπους που θα παρακολουθούν το δίκτυο και εγώ όπως καταλαβαίνω τη ρήπανση είναι ότι η ρήπανση είναι ένας ζωντανός οργανισμός. Η ρήπανση ζει. Ζει δίπλα σε εμάς. Άρα αυτό πρέπει να κάνουμε είναι να την παρακολουθούμε και να παίρνουμε μέτρα. Σας ευχαριστώ πολύ και θα φεύγω. Αυτό όμως που νομίζω πρέπει να σας πω, γιατί το ιατρικό κομμάτι το καλύψαν οι συνάδελφοί μου εξαιρετικά, ο κ. Παντής ιδιαίτερα εξαιρετικά το ιατρικό κομμάτι, που είναι ας πούμε το δυνατό μου σημείο. Θα μιλήσω λίγο συναισθηματικά, γιατί έχω δύο όψεις. Η μία όψη είναι ότι μεγάλωσα στον Βόλο και από τότε που ήρθα και νέος αντιπρίτανης το 2001, ενεπλάκην πάλι σε τέτοιες κουβέντες πάλι, αλλά με λιγότερα γεμάτα αμφιθέατρα, πρέπει να σας πω. Και επίσης σας πω ότι έχω και την άλλη οπτική γωνία του γιατρού μιας κλινικής που περίπου το 40% των ασθενών είναι από το Βόλο. Και δεν το αποδίδω στο ιστορικό, το αποδίδω ότι έρχονται γιατί ξέρουν ότι, ας πούμε, ότι και εγώ είμαι από το Βόλο. Αυτή είναι η δικιά μου ερμηνεία. Άρα λοιπόν είναι λίγο συναισθηματική, γιατί αυτό το δίκτυο πρέπει να καθίσει πάνω σε ανθρώπους. Επομένως θα σας δείξω μερικά, προχωράμε Γιώργο σχετικά γρήγορα, μερικά πράγματα τα οποία όλα ακούστηκαν, τι φτάνει και τι προκαλεί κάθε ένα από αυτά που εισπνέουμε, την επόμενη διαφάνεια. Νομίζω ότι αυτή είναι το 2015, ένα χρόνο μετά από αυτό που έδειξε ο κ. Ευθυριάδης. Και βλέπετε, υπάρχει και αυτό το ελληνικό φαινόμενο, όπως τα Greek Statistics, δεν υποβάλλουμε στοιχεία και επομένως οι χάρτες, κάποιοι χάρτες από αυτούς είναι κόκκινοι και λέει δεν, είναι γκρι, δεν υποβλήθηκαν στοιχεία. Έχουμε και αυτό το δεδομένο. Άρα, την επόμενη διαφάνεια. Τώρα, πού θα καθίσει αυτό το δίκτυο? Αυτό το δίκτυο θα καθίσει σε αυτές τις απόψεις. Μαλλιά κουβάρια σε Επιτροπή της Βουλής. Ευτυχώς ήμουνα στη Μαδρίτη εκείνο τον καιρό και σώθηκα. Βαριές καταγγελίες του τάδε για τον τάδε. Επικοινωνούν με το Υπουργείο και όχι εμένα. Καταλαβαίνετε ότι έχω δύναμη να μιλήσω με το Υπουργείο, αλλά δεν έχω αντίρρηση να συζητάμε με τον καθένα. Δεν μας ενημέρωσαν ότι θα κάνουν έρευνα. Από πότε δηλαδή πρέπει ο ερευνητής να παίρνει άδεια για να κάνει έρευνα? Δεν μπορώ να το καταλάβω. Αυτά είναι πρωτοφανή. Χρειάζονται ένα ακριβή πιστοποιημένη σταθμή. Δεν ενημερώνουν τους δημοσιογράφους ότι πεθαίνει ο κόσμος. Κοιτάξτε, είδατε, έχουμε μελέτες για τη ρήπανση και θα σας δείξω χρόνια τώρα. Δηλαδή, αισθάνομαι μερικές φορές ότι ξέρω κάποιον και δεν τον σώζω. Την επόμενη διαφάνεια δεν θα ασχοληθώ με μερικά πράγματα τα οποία τα περνάω γρήγορα. Πάμε γρήγορα εδώ. Την επόμενη διαφάνεια. Άρα λοιπόν αυτή η σταθμή και αυτή η συζήτηση που κάνουμε έρχεται να καθίσει σε ένα κλίμα έντασης άγνοιας, την άλλη λέξη την έσπισε. Την επόμενη διαφάνεια. Και επειδή έχουμε μάθει, αγαπητέ μου κύριε Δραμητινέ, στα ιατρικά συνέδρια να βάζουμε αυτή τη διαφάνεια, υποχρεούμαστε να πούμε από πού έχουμε πάρει χρήματα. Δεν είναι ιατρικό συνέδριο, αλλά το έβαλα για να σας πω δεν έχω πάρει κανένα χρήμα για την έρευνα και από κανέναν. Επομένως, γιατί ακούγονται και τέτοιες φωνές. Στα ιατρικά συνέδρια πρέπει να σας πω ότι πληρωνόμαστε αρκετά καλά μερικές φορές, αλλά για την ρήπανση καθόλου. Σας το λέω. Την επόμενη διαφάνεια. Καμία σύγκρουση συμφερόντων επομένως δεν έχω γι' αυτό, για αυτή την ομιλία, την επόμενη διαφάνεια. Άρα λοιπόν, ακούγονται όλες αυτές τις φωνές με προεξάρχουσα το δεν υπάρχει ρήπανση στην περιοχή από κάποιους, την επόμενη διαφάνεια. Επομένως. Αφού δεν υπάρχει ρήπανση στην περιοχή, σας ευχαριστώ για την προσοχή σας και ετοιμάζομαι να φύγω. Την επόμενη διαφάνεια. Να δούμε λοιπόν μερικές μελέτες τώρα. Για τι πράγμα μιλάμε? Αυτή είναι μια μελέτη που βγήκε στο Lancet πριν από μερικούς μήνες, την επόμενη διαφάνεια. Μελέτη σε 652 πόλεις. Βλέπετε την προηγούμενη. Βλέπετε πού ήταν αυτές οι πόλεις, ήταν στην Αμερική, στην Γαλλία, στην Αγγλία και η Αθήνα. Πάμε στην επόμενη διαφάνεια. Και στην επόμενη διαφάνεια για να σας δείξω αυτό που περίπου είπαν οι συναδελφοί μου, απλώς είναι νομίζω η πιο πρόσφατη μελέτη. Εδώ είναι πόσο επιδρά στους θανάτους η συγκέντρωση το PM10 και το PM2,5. Βλέπετε, όταν μετρήσουμε τα PM10 και τα PM2,5 αυξάνουμε τη θνησιμότητα. Όσο περισσότερο έχουμε, πεθαίνουν άνθρωποι. Και από τι πεθαίνουν, φαίνεται στην επόμενη διαφάνεια, πεθαίνουν 600 πόλεις με δεδομένα που προσκομίσαν και πεθαίνουν κυρίως από αναπνευστικά και καρδιαγγειακά. Άρα δηλαδή, μιλάμε για μια γνώση η οποία είναι εντελώς καθιερωμένη. Δηλαδή, τη ξέρουν όλοι. Δηλαδή, είναι σαν να σας πω πάλι τώρα το τσιγάρο κάνει κακό. Τόσο γνωστό είναι αυτό το πράγμα.
Δηλαδή, δεν θα ξανανακαλύψουμε τον τροχό. Ε? Την επόμενη διαφάνεια. Ακούω και αυτό. Έχουμε πολίτες, φανατικούς και ότι οι πολίτες πιέζουν την επόμενη διαφάνεια. Κοιτάξτε να δείτε. Επειδή εμείς υποστηρίζουμε και έχουμε στην Ελλάδα, αλλά η βάση μας είναι ευρωπαϊκές εταιρείες, όπως είναι η Ευρωπαϊκή Πνευματολογική Εταιρεία. Εδώ, ας πούμε, το μήνυμα είναι 20 Νοεμβρίου, η μέρα κατά της ΧΑΠ, της χρόνιας αποφατικής, χρόνιας αποφατικής πνευμονοπάθειας. Το μήνυμα για φέτος, πάμε όλοι μαζί να τελειώσουμε τη ΧΑΠ. Η ΧΑΠ είναι κάπνισμα, ρήπανση. Άρα, δηλαδή, εμείς κάνουμε έκκληση στους πολίτες, οι εταιρείες μας, δηλαδή οι επιστημονικές εταιρείες, οι ευρωπαϊκές, κάνει έκκληση στους πολίτες να είμαστε όλοι μαζί. Καμιά φορά και με τρόπους που μπορεί να είναι λίγο διαφορετικοί, αλλά να είμαστε όλοι μαζί. Αυτό θέλουμε. Την επόμενη. Άρα λοιπόν, στο δεν υπάρχουν μελέτες για τη ρήπανση, αυτό που ακούω. Άκουσα τώρα 2-3 μελέτες ήδη από τους συναδέλφους μου, την επόμενη διαφάνεια. Θα περάσω μερικές γρήγορες. Ξέρετε, μελέτες για τη ρήπανση έκανε και ο βασιλιάς Εδουάρδος, τον απασχολούσε από τότε. Και άλλοι στη Ρώμη. Πολύ παλιές ιστορίες είναι αυτές, την επόμενη. Και βλέπετε ότι υπήρχε και, θυμάμαι παλιά, να μας φέρουν ένα νεκρό από τη ρήπανση. Υπήρχε και αυτή η τοποθέτηση κάποτε, ή όχι στην Ελλάδα. Υπήρχε και αυτό. Βλέπετε όμως ότι μελέτες κάνει ο ΠΟΗ, ο Παγκόσμιος Οργάνωσης Υγείας. Υπολογίζεται ότι 7 εκατομμύρια ετησίως πεθαίνουν από τη ρήπανση. Υπάρχουν στο Λονδίνο μελέτες, στην Αθήνα. Προχωράμε. Τώρα, υπάρχουν τέτοιες μελέτες. Αυτή τη μορφολογία θα δείτε, όπως αυτή της, η κυρία Δαμιανάκη είναι πνευμονολόγος. Θα δείτε λοιπόν, είναι μια μελέτη που έγινε στην Αθήνα, μελέτησε 9.629 περιστατικά και τα έβαλε σε ένα χάρτη σε σχέση με τη ρήπανση. Αυτή η μελέτη έγινε το 1994 και βλέπετε ότι αυτοί που κυρίως κινδυνεύουν είναι αυτοί που έχουν άσθημα και είναι σε μικρότερη ηλικία. Αυτοί κάνουν παροξύνσεις, αυτοί που έχουν ΧΑΠ και είναι σε μεγαλύτερη ηλικία. Και ακόμα τότε δεν κουβεντιάζαμε για τα καρδιαγγειακά. Θεωρούσαμε ότι το ότι εισπνέουμε πηγαίνει μόνο στους βρόγχους και στα πνευμόνια και δεν πάει στα υγεία. Δεν μαθαίναμε τίποτα τότε. Την επόμενη. Αρχίζει σιγά σιγά να υπάρχουν μελέτες για το Βόλο. Βλέπω τον καθηγητή και ο Μαρκάτο που συντόνισε μια μελέτη τότε για το Βόλο. Είναι η διετία 2001-2002. Σας έχω το συμπέρασμα. Από την εξέταση προκύπτει ότι αυξημένες τιμές και υπερβάσεις ορίων παρουσιάζουν το όζο και τα αιωρούμενα σωληματίδια. 2001-2002. Βόλος, την επόμενη διαφάνεια. Και υπάρχουν τέτοιοι πίνακες κατά καιρούς. Αυτή η πηγή είναι η Ευρωπαϊκή Ένωση που έχει τις πόλεις με τη μεγαλύτερη ρήπανση στην Ευρώπη και βλέπετε, μας περνάει η Λάρισα, μας περνάει και σε κάτι κακό, αλλά εδώ δεν κάνουμε συναγωνισμό μεταξύ των πόλεων, υπάρχει πρόβλημα, ας συμφωνήσουμε σε αυτό. Την επόμενη διαφάνεια, θυμάμαι εκδηλώσεις όπως αυτή που έγινε το 2008, μια εκδήλωση του ΔΟΕΚ στο Βόλο που είχα την ευκαιρία να μιλήσω και εγώ και λέγαμε περίπου τα ίδια και τότε, ότι χρειάζεται να καταγράψουμε τη ρήπανση και να δώσουμε πληροφορίες σε αυτούς που πρέπει να αποφασίσουν για να πάρουν μέτρα. Την επόμενη διαφάνεια. Εδώ είναι 3/9 του 2010. Υπάρχουν ανακοινώσεις τότε στον τύπο ότι τα αιωρούμενα σωματίδια χτύπησαν κορυφή στην πόλη του Βόλου. Υπερέβησαν τα όρια για 10 μέρες. Ξέρετε, θα σας το δείξω και αργότερα στην επόμενη διαφάνεια. Αυτή είναι η μελέτη, όπως είπε ο κ. Λευτεριάδης, είχε συνεργαστεί με τον Θανάση τον Μπούμπουλο που τώρα είναι στη Θεσσαλονίκη. Την επόμενη διαφάνεια. Όπου σας έχω μόνο τα συμπεράσματα αυτών των μελετών. Η περίοδος 2007-2010 είναι περίοδος συνεχούς παραβίασης της νομοθεσίας περί συγκεντρώσεων βάσει των ερευνητικών αποτελεσμάτων. Είναι επιτακτική υιοθέτηση μέτρων, πάλι τα ίδια, των συγκεντρώσεων στο Βόλο ώστε να ασφαλιστεί η ανθρώπινη υγεία. 2007-2010. Την επόμενη διαφάνεια. Μάλιστα τότε υπήρχε και ένα αυξημένο ενδιαφέρον, επειδή θα ερχόντουσαν οι μεσογειακοί αγώνες. Να μελετήσουμε και τα γύρω αλλεργιογόνα, δηλαδή αυτά που προκαλούν βροχόσπασμο και κάνουν κρίση άσματος. Και είχαμε βάλει και τέτοιους σταθμούς εκείνη την εποχή, την επόμενη διαφάνεια. Μετά ήρθε αυτή η διδακτορική διατριβή που είχα τη χαρά να επιβλέπω εγώ της κυρίας Καλατζή, της Ειρήνης, με τον Δημοσθένη το Μακρύ και την Ντίκεν Νοέλ, νομίζω ήμασταν στην Κοινωνική Επιτροπή, όπου πήραμε τρεις σταθμούς είχε τότε η περιοχή του Πανεπιστημίου. Της περιφέρειας και της νομαρχίας. Βρήκαμε τις μετρήσεις από το 2001 μέχρι το 2007. Πρέπει να σας πω ότι σπάνια δουλεύαν και οι τρεις σταθμοί μαζί. Πάντα υπήρχε κάποιο. Ζω στη Λάρισα. Θα τα ρωτήσετε, θα τα ξέρετε μετά. Τρεις σταθμοί τότε. Ένας είναι από ό,τι ξέρω.
Λοιπόν, κοιτάξτε τι έδειξε αυτή η μελέτη, η οποία έχει δημοσιευτεί σε ξένο περιοδικό, τη σημαντική επίδραση των PM10, του μονοξείδου του άνθρακα, του οξείδου του αδόσου, τη συχνότητα νοσηλιών λόγω καρδιανοπνευστικών αιτιών, του όζου στην καρδιακιακή συνοσηρότητα και του όζου στη συνολική νοσηρότητα. Και τα παιδιά ήταν πιο επιρρεπείς σε λοιμώξεις. 2001-2007. Τρεις σταθμοί, δύο και ένα βάλαμε στο Παπαστράτου εκεί, όταν είχα το γραφείο εκεί, το αντιπλήθο, ήταν εκεί απ' έξω. Τυχαία, θα έλεγα. Δεν υπήρχε οργανωμένη κατανομή σταθμών. Να μπουν, έχουμε τρεις σταθμούς την επόμενη. Και μέσω όρου κάνουμε. Στην ίδια μελέτη βρέθηκε ότι αν ήταν 25 μιλιγκράμμ ανακυβικό μέτρο τα PM10, είχαμε αύξηση των καρδιολογικών νοσηλιών στο νοσοκομείο. Κοιτάξτε, επειδή το ακούω και αυτό, ο Βόλος πραγματικά είναι ένα μοντέλο, όχι τόσο πολύ για τη ρήπανση, όσο γιατί εφημερεύει το νοσοκομείο κάθε μέρα. Ας πούμε, αν κάναμε μια τέτοια μελέτη στη Λάρισα, εφημερεύουν τα δύο νοσοκομεία και κάποιος επιλέγει να πάει την άλλη μέρα στο άλλο νοσοκομείο. Επομένως, δεν μπορεί να βγάλει ασφαλή συμπεράσματα. Άρα, αυτό που έδειξε αυτή η μελέτη και το δείχνουν όλες οι μελέτες, μία μέρα κάνει κακό με ρήπανση, τρεις συνεχείς όμως μέρες, δεν είναι τριπλάσιος ο κίνδυνος για καρδιαγγειακά, είναι οκταπλάσιος, είναι ενεπλάσιος. Αυτό έδειξε αυτή η μελέτη και το δείχνουν και άλλες μελέτες. Στην επόμενη διαφάνεια. Και άλλη μελέτη, νομίζω κάπου εκεί βλέπω το όνομα του Γιώργου του Πρόια, δεν ξέρω αν είναι εδώ σήμερα. Την επόμενη διαφάνεια. Και τα ίδια πάλι, όταν αυξηθεί η μέση ετήσια, στο Βόλο είναι και αυτή η μελέτη, το PM10, αυξάνονται οι εισαγωγές στο νοσοκομείο περίπου κατά 25%. Και συσχετίζεται με τις αιτήσεις, δηλαδή όταν έχουμε υπέρβαση το PM10, το ίδιο διάστημα αυξάνονται και οι εισαγωγές ή λίγο μετά, μια μέρα μετά, αυξάνονται οι εισαγωγές στο νοσοκομείο. Την επόμενη. Η έρευνα συνεχίζεται. Ας πούμε τώρα πιάσαμε την οσμή. Εγώ πρέπει να σας πω, δεν μυρίζω καλά. Επομένως, δεν έχω μυρίσει οσμή, δεν ζω βέβαια και στο Βόλο. Αλλά δεν μπορούμε να απομονώσουμε την οσμή για να βγάλουμε συμπεράσματα για τη ρήπανση. Πρέπει να δούμε το πρόβλημα συνολικά. Και το πρόβλημα έρχεται από το 2001, το 1999. Δεν είναι δηλαδή η οσμή. Και μάλιστα εδώ βλέπω από τα λίγα ελληνικά που ξέρω, διερεύνηση της χημικής σύσταση και της προέλευσης της δυσοσμίας. Δηλαδή, η δυσοσμία, η χημική σύσταση. Μπορεί να κάνω λάθος. Την επόμενη. Όπα. Τώρα, ακούω, ας πούμε, διαβάζω τους δραστήριους φίλους μου του αγώνα, του Επιτροπή Αγώνα Πολιτών, διαβάζω όλα τον αγώνα που κάνουν, την επόμενη διαφάνεια, διαβάζω στον τύπο ότι υπάρχουν αμέσως θεσμικός παράγοντας, έκανε μήνυση στην εισαγγελία, κατέθεσε μήνυση. Δεν είναι η εισαγγελία, ξέρετε, θέλει ένοχο, θέλει κάποιον που είναι να καταδικάσει, που να βγάζει τα φίλτρα το βράδυ. Δεν μπορεί να δώσει λύση αυτό, έτσι δεν είναι? Και έχει ξαναγίνει αυτό και στο παρελθόν, ξέρετε, την επόμενη διαφάνεια. Για το όταν ήμουν νέος, αυτό που λένε ήμουν νέος και γέρασα, τότε λοιπόν ασχολούνταν όλοι στο λιμάνι για τη ρήπανση, στο λιμάνι. Το σκράπ που ερχόταν, έτσι δεν είναι? Και συνεντεύξεις έχουμε κάνει. Και τότε ξανακάναν μήνυση στην εισαγγελία για αυτό το θέμα, που φαντάζομαι κάποια στιγμή μπήκε στο αρχείο και δεν προχώρησε και αυτή. Την επόμενη διαφάνεια. Και τώρα προσπαθώ να καταλάβω κι εγώ, που δεν το έχω καταλάβει, ποιος πρέπει να λύσει το πρόβλημα. Ο άλλος, κατά τα ιωθώτα στην Ελλάδα, δεν είναι. Ο άλλος φταίει. Ποιος πρέπει να λύσει αυτό το πρόβλημα? Ποιος θα κάνει αυτό το δίκτυο? Ποιος θα παρακολουθεί? Δεν έχω καταλάβει ακόμα για να σας δώσω μια λύση. Την επόμενη διαφάνεια. Και βλέπω διαχρονικά και σε αυτό, ο υπουργός ζητάει από τον Περιφερειάρχη, ο Περιφερειάρχης ζητάει από τον υπουργό. Πάλι δεν έχω καταλάβει ποιος πρέπει να λύσει. Και την επόμενη διαφάνεια. Η ιστορία επομένως διδάσκει, επαναλαμβάνεται, η σύγχυση συνεχίζεται και εγώ κάπως έτσι το καταλαβαίνω. Κάποιος θέλει να μας μπερδέψει δηλαδή σε αυτήν την ιστορία. Την επόμενη διαφάνεια. Θα σας πω τώρα μερικά ακόμα στοιχεία για να δείτε πόσο εύκολο είναι, να υπολογίσουμε τις άμεσες συνέπειες και πόσο δύσκολο είναι να υπολογίσουμε τις έμεσες συνέπειες. Δηλαδή αυτό που λέμε ο καρκίνος έρχεται, θα σας δείξω πόσο δύσκολο είναι αυτό να το κάνει κανένας. Την επόμενη διαφάνεια. Κοιτάξτε, καταγράφονται στην Ελλάδα περίπου 6.000-5.500 θάνατοι από καρκίνο του πνεύμονα. 6.000. Την επόμενη. Λέω εγώ λοιπόν ότι στο Βόλο, επειδή έχουμε ήδη δεδομένα για ρήπανση από το 2000 και επειδή τώρα έχουμε 2020, άρα έχουμε 20 χρόνια. Η επόαση, να το πω έτσι, δηλαδή από την ώρα που χρειάζεσαι έκθεση 20 με 30 χρόνια για να πάθεις καρκίνο. Άρα έχουμε φτάσει τα 20 χρόνια, άρα τώρα δηλαδή μπορεί να έχουμε κάποιες συνέπειες από τη ρήπανση από τότε. Μιλάμε για μακροπρόθεσμες συνέπειες. Άρα λοιπόν, επειδή το έχουμε αυτό στην επόμενη διαφάνεια, κοιτάξτε, περιμένουμε με βάση τα πανελλήνια δεδομένα να έχουμε 2,3 θανάτους, το σύνολο των θανάτων
στην Ελλάδα από τον καρκίνο του πνεύμονα. Δηλαδή, αν πεθάνουν 100 άνθρωποι από καρκίνο του πνεύμονα, περίπου οι 2,5 θα πεθάνουν με καρκίνο. Λάθος. Αν πεθάνουν 100 άνθρωποι, οι 2,5 θα πεθάνουν από καρκίνο του πνεύμονα. Δείτε λοιπόν τι γίνεται στη Θεσσαλία. Πάμε στην επόμενη. Όχι, κάτι πέρασα. Όχι, δεν πέρασα. Λοιπόν, αν δει κανένας τα νούμερα από το εδώ, θα δει ότι καταγράφονται 90 θάνατοι το χρόνο στην Καρδίτσα, 148 στη Λάρισα, 115 στη Μαγνησία, 88 στα Τρίκαλα. Παραπάνω στη Λάρισα, αλλά εκεί θα μου πείτε είναι το Πανεπιστημιακό Νοσοκομείο και έρχονται οι άνθρωποι εκεί. Και δυστυχώς κάποιοι καταλήγουν εκεί. Άρα δεν μπορεί αυτό να χρησιμοποιείται σαν δεδομένο την επόμενη διαφάνεια. Εδώ βλέπετε, αν το κάνετε σε ποστό θανάτων, είχα πει 2,3%, βλέπετε ότι η Μαγνησία είναι 2, η Λάρισα είναι 2,6, 1,6. Ούτε μπορεί να πει ότι τα Τρίκαλα και η Καρδίτσα είναι καλύτερα. Αν το διορθώσει κανένας ως προς τον πληθυσμό, φαίνεται η Καρδίτσα να έχει θάνατη από καρκίνο του πνεύμονα στο συνολικό πληθυσμό. Φαίνεται να έχει περισσότερο. Και όλα αυτά γίνονται ακόμα δυσκολότερα, αν σας πω ότι για τον καρκίνο του πνεύμονα υπάρχει ο μεγάλος πρωταγωνιστής, που είναι το καπνίσμα. Επομένως, πώς θα ξεχωρίσεις αυτόν τον παράγοντα τη ρήπανση, όταν έχεις ένα μεγάλο πρωταγωνιστή, που είναι ο κύριος παίκτης, έτσι δεν είναι? Άρα λοιπόν καταλαβαίνετε πόσο δύσκολο είναι να κάνει κανένας μελέτες για τη ρήπανση. Για τη σχέση της ρήπανσης με μακροπρόθεσμες συνέπειες. Την επόμενη. Μπορεί όμως να κάνει, και μπορεί να κάνει, και αυτή είναι η δουλειά μας, να κάνει πρόβλεψη πώς θα ένας από αυτούς τους ρήπους, ακούσαμε τον κύριο Ελευθεριάδη και τον κύριο Παντή πριν, ρήπους που είναι σαφώς καρκινογόνοι και υπάρχουν στη ρήπανση. Πώς αυτούς θα τους αποφύγουμε για να μην έχουμε καρκίνους 20-30 χρόνια. Δείτε ένα παράδειγμα. Αυτή είναι μια πρόσφατη μελέτη. Είναι σίγουρη η σχέση του μεσοθυλιώματος, ενός καρκίνου του υπεζοχώτα, με τον αμύαντο. Πάμε στην επόμενη διαφάνεια. Το λέω εδώ πέρα. Ο αμύαντος, εγώ ήμουν τυχερός που η νονά μου έφερνε παπούτσια με αμύαντο από κάτω γιατί κρατούσα πάρα πολύ. Ήταν στα φρένα των αυτοκινήτων, ξέρετε. Πάμε στην επόμενη διαφάνεια. Και κοιτάξτε η Ελλάδα τι έκανε. Η Ισλανδία σταμάτησε την παραγωγή του αμύαντου γιατί άρχισε να μαθαίνει ότι ο αμύαντος κάνει κακό, κάνει κι άλλα νοσήματα, αλλά σχεδόν από. Συνδέεται άμεσα με το μεσοθυλίωμα το 1993. Βλέπετε, οι βόρειες χώρες που έχουν δίκτυα, συστήματα, στατιστικές υπηρεσίες, δεδομένα και ανθρώπους που αποφασίζουν, σταματήσαν τη δεκαετία του 1990 τον αμύαντο. Η Ελλάδα το σταμάτησε το 1980. Αφήστε να είμαι λίγο πιο. Στην Ελλάδα σταμάτησε το 2005. Πόσο καθυστερημένα δηλαδή πήραμε είδηση αυτό, το ξέραμε, αλλά κάποιοι αργήσαν να το εφαρμόσουν. Θα μου πείτε υπάρχουν πολιτικές, θα μου πείτε υπάρχουν συμφέροντα, υπήρχαν εργοστάσια αμυάντου στην Ελλάδα, ξέρετε. Πάντως αυτό έγινε. Δείτε λοιπόν την επόμενη διαφάνεια από αυτή τη μελέτη που σας δείχνω τώρα. Κοιτάξτε, εδώ είναι οι καταγραφές από την Εθνική Στατιστική Υπηρεσία των Θανάτων από το 83-93, 94-2004, 2005-2015. Παρότι πως σταμάτησε το 5, συνεχίζουμε να έχουμε να καταγράφουμε αύξηση στους καρκίνους από μεσοθυλίωμα, γιατί οι άνθρωποι σιγά σιγά συμπληρώνουν 20-30 χρόνια. Άρα, αν κάνουμε τη μελέτη μετά από μερικά χρόνια, μια δεκαετία, θα έχουμε ακόμα παραπάνω. Έτσι δεν είναι? Άρα, θέλω να πω με αυτή την διαφάνεια, με αυτή την παρατήρηση, την επόμενη, θέλω να πω ότι αν τώρα εντοπίσουμε ένα ρήπο που είναι καρκινογόνος και πάρουμε μέτρα για αυτόν τον ρήπο, είναι σίγουρα πως θα γλιτώσουμε καρκίνους 20-30 χρόνια μετά. Αν δεν το πάρουμε ήδη και καθυστερήσουμε, θα καταγράφουμε συνέχεια. Άρα, είναι πολύ πιο εύκολο να δεις τις άμεσες συνέπειες, δυσκολότερο να δεις τις μακροπρόθεσμες συνέπειες, και νομίζω σε αυτό σας έπεισα. Αλλά αν το κάνεις και θέλει οργανωμένο σύστημα, τότε θα έχεις κερδίσει πολλά πράγματα. Νομίζω έγινε κουβέντα για αυτό τι συνεισφέρει περισσότερο. Τώρα, εγώ είμαι προκατηλημένος για το κάπνισμα, όπως ξέρετε, επομένως δεν θα σας πω ποια είναι η δικιά μου άποψη γι' αυτό, ότι είναι πολύ μεγάλο κομμάτι. Την επόμενη διαφάνεια, την επόμενη. Και αντίστοιχα τέτοια ποσοστά για την Ευρωπαϊκή Ένωση υπάρχουν. Τι συμμετέχει κάθε τι στη ρήπανση, φαντάζομαι ότι και για την περιοχή μας θα έχουμε ή άκουσα τέτοιες απόψεις. Την επόμενη διαφάνεια. Επομένως, εγώ τελειώνοντας, κλείνοντας, θα προσπαθήσω να απαντήσω σε αυτές τις ερωτήσεις και επιστημονικά αλλά και συναισθηματικά. Έχουμε ρήπανση στην περιοχή μας? Χρειάζονται και άλλες μελέτες? Πότε έπρεπε να αντιμετωπιστεί το πρόβλημα? Ποιος είναι ο υπεύθυνος για την αντιμετώπιση? Την επόμενη διαφάνεια. Νομίζω ναι, έχουμε ρήπανση διαχρονικά. Αυτό δεν νομίζω πως πρέπει κανένας να το αμφισβητήσει. Χρειάζονται και άλλες μελέτες? Αν με ρωτάτε εμένα, μάλλον όχι. Τα βλέπω σαν να πετάει κανένας την μπάλα στην κερκίδα. Δηλαδή, με ένα άλοθη δηλαδή να δημιουργούμε. Παραγγείλαμε και μια μελέτη ακόμα, λέω. Χρειάζεται παρατηρητήριο. Επιγόντως παρατηρητήριο. Αυτό δηλαδή, επιγόντως. Πότε έπρεπε να αντιμετωπιστεί το πρόβλημα? Μερικές δεκαετίες πριν. Ποιος είναι υπεύθυνος για την αντιμετώπιση? Δεν ξέρω. Αυτό δεν μπορώ να σας απαντήσω. Σίγουρα όσοι κυβερνούν και όσοι κυβέρνησαν, εγώ δεν ξέρω πάντως να σας πω ποιος πρέπει να το κάνει. Δεν το κατάλαβα
κυρίως διαβάζοντας τον τύπο αλλά και τη σκία. Διάβασα και τη σκία, πρέπει να σας πω. Την επόμενη. Υπάρχουν και τέτοιες ομοιότητες. Ο Τραμπ λέει δεν υπάρχει κλιματική αλλαγή και την κάνουν οι Κινέζοι. Υπάρχουν όμως και χειρότερα. Υπάρχουν και χειρότερα, Γιώργο. Υπάρχει αυτό. Αν διαβάσεις τον τύπο το Σεπτέμβριο του 19, αυτός ο έρμος ερευνητής στην Κωνσταντινούπολη, εμένα προς το παρόν με καταδικάζουν μερικοί δημοσιογράφοι που τους ακούω. Σκέψου να φάμε 15 μήνες φυλακή, γιατί ανακάλυψε τους κινδύνους που προκαλεί η τοξική ρήπανση στη Δυτική Τουρκία. Έγινε και αυτό δηλαδή. Την επόμενη διαφάνεια. Στην Ανατολική Τουρκία. Και κοιτάξτε τώρα, να σας πω και αυτό. Όλα τα πράγματα γύρω, τα πράγματα γύρω μας τρέχουν πάρα πολύ γρήγορα. Εμείς δεν τα βλέπουμε. Αν δείτε, κάνετε ένα ψάξιμο στο Google τις τελευταίες μέρες, θα δείτε ότι στα αυτοκίνητα αυτά που έχει Google για να κάνει τις φωτογραφίες στο Street View, βλέπετε το σπίτι σας πώς είναι στο Google. Ακριβώς, κύριε βουλευτά. Εκεί λοιπόν έχει τώρα στην Αμερική, έχει βάλει μετρητές, οι οποίοι τώρα βάλει και σε 10 πόλεις στην Ευρώπη, Κοπενχάγη νομίζω, κάπου το γράφει, Κοπενχάγη, Δουβλίνο, Κόβεντρι, Μάντσεστερ. Και επειδή το Google το βλέπουμε όλοι, τώρα εμείς κρινόμαστε στο Πανεπιστήμιο από ότι έχουμε πόσες αναφορές έχουμε στο Google, κύριε Παντή. Άρα λοιπόν θα βγει κάποιος μετά να πει ότι αυτές οι μετρήσεις δεν είναι πιστοποιημένες, δεν κάνουν τεστ, θα έχει πρόσβαση όλος ο κόσμος σε οτιδήποτε. Την επόμενη, θα μετράει μονοξείδιο του άνθρακα, θείου κτλ. Την επόμενη. Και επειδή μιλάμε για την έρευνα, η έρευνα είναι κάτι που δίνει κάποιο αποτέλεσμα για να το χρησιμοποιήσει αυτός που είναι αρμόδιος να το κάνει. Άλλο η έρευνα, δεν είναι καταδικαστία η έρευνα, για κάνει όποιος θέλει η έρευνα, αρκεί να τηρεί κάποιους κανόνες και η έρευνα κρίνεται από τη δημοσίευσή της. Την επόμενη. Άρα λοιπόν, νομίζω ότι είμαι προς στην τελευταία μου διαφάνεια. Πρέπει να εντοπίσουμε το πρόβλημα. Καταρχήν να πούμε ότι υπάρχει. Αυτό είναι το πρώτο βήμα. Το δεύτερο, να παρακολουθούμε το φαινόμενο. Αυτό θα το έβαζα όταν ξαναγράψω την ομιλία με μεγάλα γράμματα. Αυτό νομίζω είναι το βασικό. Να συνεργαζόμαστε χωρίς αποκλεισμούς. Να ξεπερνάμε ιδεολειψίες και μικροπολιτικές. Γιατί και αυτό το βλέπω στην πόλη μας. Να αξιοποιήσουμε τις δυνάμεις μας και να μην μεταθέσουμε τη λύση σε άλλους. Ό,τι μπορεί κανένας να το κάνει και προσπαθώντας να πείσει αυτούς που έχουν την ευθύνη. Την επόμενη διαφάνεια, που είναι η τελευταία, είναι αυτή η διαφάνεια που σας έδειξα και πριν, για να σας πω ότι το δικαίωμα στον καθαρό αέρα δεν είναι κάτι που πρέπει να μας το δώσει κάποιος να μας το χαρίσει, είναι κάτι που το διεκδικούμε. Τα δικαιώματα τα διεκδικούμε. Και ενώ καθαρό αέρα για τα παιδιά μας που παίζουν στα πάρκα, για την Θαλομίχλη το χειμώνα, ενώ για το κάψιμα, την εφαρμογή του νόμου για την απαγόρευση του καπνίσματος, άρα λοιπόν σας καλώ όλους λοιπόν σε έναν αγώνα για το δικαίωμά μας στον καθαρό αέρα. Ευχαριστώ πολύ για την προσοχή σας.